Γεια σε όλους, Παυλάρας εδώ. Σήμερα θα κάνουμε ένα review για το Mortal Kombat 1. Να πω ότι είμαι μεγάλος φαν αυτού του franchise. Είχα μεγάλες ελπίδες για αυτό το παιχνίδι, πολύ ενθουσιασμό, αλλά απογοητεύτηκα αισχρά. Προπαρήγγειλα το Premium Edition, έδωσα 100 ευρώ και πήρα ένα παιχνίδι το οποίο ήταν σπασμένο, δεν δούλευε, κράσαρε, bugs, έλειπαν πολλά βασικά πράγματα τα οποία τώρα έχουν διορθωθεί. Οκ, αλλά πέρα από αυτό το σημείο, τι έχει σαν περιεχόμενο το παιχνίδι να δώσει? Και το παιχνίδι δεν έχει πολλά να δώσει. Και θα ξεκινήσουμε με το single player και θα σας εξηγήσω γιατί να μην αγοράσετε αυτό το παιχνίδι, δεν αξίζει τα λεφτά του. Δεν αξίζει 60 ευρώ αυτό το παιχνίδι. Και θα σας πω γιατί. Ας αρχίσουμε από το single player. Το single player έχει τρία πράγματα. Έχει τους πύργους, κλασικοί πύργοι πρέπει να είναι εκεί, απλά πράγματα, δεν είναι κάτι σπουδαίο. Έτσι, πάμε παρακάτω. Μετά είναι το story mode, το οποίο είναι η ταινία, βλέπεις την ταινία cutscenes και κάθε τόσο παίζεις και μια μάχη και μετά συνεχίζει με cutscene και γίνεται όλο αυτό. Διαρκεί γύρω στις 4,5 ώρες, έχει φάση, αλλά μέχρι εκεί. Το γράψιμο της ιστορίας δεν είναι καλό. Ίσως κάνω ένα άλλο βίντεο που θα πηγαίνω εις βάθος γιατί δεν είναι καλό. Θα σας πω τώρα ότι είναι κακό το γράψιμο. Χρησιμοποιεί αναμασημένες ιδέες του παρελθόντος όπως το Deadly Alliance, λίγο από το στρατό του Onaga, λίγο το Armageddon και έχει να κάνει πάλι με το χρόνο. Είναι δηλαδή τεμπέλικο, αναμασημένες ιδέες και οι σκηνές μάχης δεν είναι πολλές και δεν είναι τόσο καλές. Έχει φάση αλλά δεν είναι καλή ιστορία. Και πάμε στο επόμενο mode του single player που είναι το Invasions. Για το Invasions έχω ένα ολόκληρο βίντεο που πηγαίνω εις βάθος γιατί είναι μούφα. Εδώ θα σας πω επιγραμματικά ότι είναι βαρετό, επαναλαμβανόμενο και τεμπέλικο. Δηλαδή, παίζεις μάχες εναντίον του CPU με κάποια modifiers, πέφτουν φλόγες, κεραυνοί κτλ. Πας από το ένα σημείο στο άλλο σαν επιτραπέζιο και είναι πολύ βαρετό. Δεν αξίζει. Αντί να πάρουμε ένα conquest mode ή μια αναβαθμισμένη κρύπτη, όπως ας πούμε πήρε το Street Fighter, το World Tour, ένας ανοιχτός κόσμος που εξερευνάς και είσαι ελεύθερος να κάνεις ό,τι θέλεις. Εμείς πήραμε το Invasions, big fail. Έχει σημασία το single player γιατί δεν θέλουν όλοι να παίζουν online. Και όσοι παίζουν online συνήθως θέλουν κάτι μετά χαλαρό για να τσιλάρουν από τα έντονα μάτς που είχαν. Και δυστυχώς δεν έχει πολλά να κάνεις και αυτά που έχεις είναι βαρετά και δεν αξίζουν κατά την άποψή μου. Βαθμολογία. Story mode και ταινία 6,5. Invasions 5. Το single player στο σύνολό του 6. Μια άλλη σημαντική έλλειψη είναι ότι το παιχνίδι έχει μόνο brutalities και fatalities. Δεν έχει ούτε animalities, ούτε friendship, ούτε mercy, ούτε babality, ούτε harakiri, τίποτα. Μόνο brutalities και fatalities. Τα οποία τα brutalities πολλές φορές φαίνονται κάπως παράξενα, junky θα έλεγα, και δεν είναι τόσο δημιουργικά εκτός εξαιρέσεων. Η έκδοση για το Nintendo Switch δεν αξίζει καθόλου, τα γραφικά είναι χάλια, το παιχνίδι δεν τρέχει καλά, κολλάει και έχει τεράστια loading times. Ενώ όπως είπαμε στην αρχή, τους πρώτους 2-3 μήνες τουλάχιστον το παιχνίδι ήταν ατελείωτο με bugs, glitches και κράσαρε συνέχεια, δηλαδή πληρώσαμε full price για ένα μισοτελειωμένο προϊόν που δεν δούλευε σωστά. Παρ' όλα αυτά, από την πρώτη κιόλας στιγμή, ειδού το μοντέρνο gaming, σου είχε να αγοράσεις στο store 1002 πράγματα έξτρα. Ενώ πλήρωσα 100 ευρώ, πρέπει για να πάρω ένα skin πρέπει να πληρώσω κι άλλα. Για να πάρω γυαλάκια πρέπει να πληρώσω κι άλλα. Ήμαρτον. Ήταν η πρώτη και η τελευταία φορά που προπαρήγγειλα παιχνίδι. Και όπως καταλαβαίνετε, η εμπιστοσύνη μου στην εταιρεία επλήγει θανάσιμα. Πάμε τώρα στο σύστημα προόδου. Κάθε χαρακτήρας έχει level. Όσο ανεβαίνεις level, ξεκλειδώνεις στολές, skins, brutality ή τα intros του. Το οποίο ακούγεται καλό σαν ιδέα, σαν σύστημα προόδου, αλλά δεν είναι γιατί είναι τόσο grindy. Δηλαδή παίρνεις level τόσο αργά που για να φτάσεις τον κάθε χαρακτήρα στο maximum στο 30 ή 35 αν θυμάμαι καλά, πρέπει να παίξεις ώρες επί ώρων για έναν μόνο χαρακτήρα. Ένα βήμα πίσω έκανε το franchise όσον αφορά και το gear system. Στο Mortal Kombat 11 είχες 3 slots να εξοπλίσεις μια μάσκα, ένα όπλο και μια υπομίδα για παράδειγμα. Εδώ μας δίνει μόνο ένα slot. Το ίδιο και με τα intros και τα outros. Επίσης στους διαλόγους έγινε βήμα πίσω. Στο Mortal Kombat 11 είχαμε 3 γραμμές διαλόγων, εδώ έχουμε 2. Το οποίο δεν φαίνεται κάτι σπουδαίο, αλλά για μένα είναι, γιατί μαθαίνεις πολλά πράγματα για το lore και μ' άρεσε πάρα πολύ ο τρόπος που αλληλεπιδρούσαν οι χαρακτήρες μεταξύ τους.
Βαθμολογία, σύστημα προόδου. Πολύ grindy ή υπερβολικά χρονοβόρα η πρόοδος με τον κάθε ένα χαρακτήρα ξεχωριστά. Gear system, κοσμητικά αντικείμενα, skins κτλ. Μέτριες εμφανίσεις, τα πιο πολλά είναι palette swaps ή αλλαγή χρωμάτων, μία θέση εξοπλισμού σε αντίθεση με το παρελθόν που είχαμε 3 και πολύ επιθετικό marketing με skins ή κοσμητικά αντικείμενα που μπορείς να ξεκλειδώσεις μόνο πληρώνοντας πραγματικά χρήματα. Πάμε τώρα στα γραφικά. Είναι ρεαλιστικό το στυλ με πιο ζωντανά χρώματα αυτή τη φορά, κατά την άποψή μου είναι πάρα πολύ ωραία. Από τα οπτικά εφέ, τους κεραυνούς, φωτιές, πάγους, νερά κτλ. Τους χαρακτήρες μέχρι και το περιβάλλον, τις πίστες δηλαδή, όλα καθαρά σαν κρίσταλο. Στον ήχο έχουμε πολύ καλά ηχητικά εφέ, ωραίο voice acting μέσα στη μάχη, οι κραυγές που κάνουν οι πολεμιστές, στα cutscenes και στους διαλόγους, με εξαίρεση την ιτάρα. This fight will be shorter than a passing shower. You misjudged the weather, Reiko. Η μουσική είναι καλή και ταιριάζει, αλλά δεν νομίζω πως θα μου μείνει αλυσμόνητη. Δύο λόγια για το gameplay. Ο βασικός πίνακας έχει 23 χαρακτήρες και άλλους 6 που έρχονται ως DLC. Η επιλογή των χαρακτήρων είναι πολύ καλή, fan favorites επιστρέφουν, 4 χαρακτήρες που έχουμε να δούμε δεκαετίες από το 3D era, από την εποχή τη λεγόμενη 3D, Reiko, Astra, Havik και Nitara. Στο σύνολο λοιπόν 29 χαρακτήρες μέχρι τώρα, πολύ καλές επιλογές, fan favorites και παλιοί που επιστρέφουν. Αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Αυτό είναι κάτι που αποτελεί προσωπική άποψη, αλλά εκφράζει μια αρκετά μεγάλη μερίδα των fans αυτού του franchise. Τι θέλω να πω, ότι μπορεί να έχουμε πολλούς από τους αγαπημένους μας χαρακτήρες στο παιχνίδι, αλλά αυτή η νέα εκδοχή τους, το design τους, ο χαρακτήρας και η συμπεριφορά τους, αλλά και το gameplay τους, είναι η χειρότερη εκδοχή που είχαμε ποτέ. Για μένα προσωπικά, ας πούμε, είναι η χειρότερη εκδοχή που είχαμε ποτέ του Scorpion, του Rain, του Raiden, του Reptile, της Τάνιας και ίσως και κάποιον άλλον. Και πάει λέγοντας ο καθένας στα δικά του. Αυτό είναι κάτι που δεν καταλαβαίνω με την NetherRealm Studios, γιατί δηλαδή μία είναι έτσι και μία είναι γιουβέτσι. Ας πούμε στο Street Fighter ο Ryu είναι Ryu. Απλά στο καινούριο τίτλο έχει λίγο μουσάκι ή κάτι τέτοιο, αλλά πάντα είναι ο ίδιος, αυτός που αγαπάνε οι fans, αναγνωρίσιμος, ίδιο gameplay, ίδιες κινήσεις, ίδια εμφάνιση, ίδιο χαρακτήρα και συμπεριφορά, δεν το καταλαβαίνω. Οπότε το ότι έχουμε τόσες καλές επιλογές για το roster τελικά δεν μου λέει και πολλά, αφού οι εκδοχές αυτών των χαρακτήρων σε αυτό το σύμπαν δεν μ' αρέσουν ή μ' αρέσουν πολύ λιγότερο από προηγούμενες εκδοχές. Το gameplay στον πυρήνα του είναι καλό, αλλά έχει και αυτό τα προβλήματά του. Για παράδειγμα είναι ότι κάποιοι βασικοί χαρακτήρες είναι πολύ καλύτεροι από κάποιους άλλους. Και αυτό είναι θέμα balancing, θέμα ισορροπίας. Το ίδιο ισχύει και για τους cameo, αλλά ας πούμε για τους βασικούς χαρακτήρες πρώτα. Για παράδειγμα σε κάποιους χαρακτήρες δίνονται όλα τα εργαλεία και είναι καλοί στα πάντα. Ας πούμε για παράδειγμα ο Johnny Cage. Έχει πολύ καλά frames που σημαίνει ότι μένει ασφαλής μετά από κάθε του κίνηση. Πολύ καλό mix-up, το οποίο συνήθως είναι και ασφαλής αλλά και μπορεί να οδηγήσει σε combo. Πολύ καλό damage, anti-zoning. Δεν έχει κάτι να κάνει zoning, να πετάει από μακριά βλήματα, αλλά έρχονται οι cameo και το συμπληρώνουν. Δηλαδή έναν ήδη πολύ δυνατό χαρακτήρα τον κάνουν πιο δυνατό. Σε αντίθεση για παράδειγμα με το Sub-Zero που έχει κενά στις κινήσεις του και ο εχθρός μπορεί να κάνει armor through, δεν είναι ασφαλής μετά από κάθε κίνηση, έχει mix-up αλλά δεν είναι ασφαλής στο mix-up του και δεν έχει καθόλου καλό damage. Οπότε είναι πρόβλημα αυτό, γιατί δεν έχει καθόλου καλό balance το game και το ίδιο ισχύει και με τους cameo. Κάποιοι cameo είναι πολύ πιο χρήσιμοι από άλλους, γι' αυτό και θα τους βλέπεις συνέχεια. Επίσης τα ζευγάρια είναι πολύ συγκεκριμένα. Τι εννοώ, θα δεις Johnny Cyrax, Johnny Kano ή Johnny Kung Lao ή Reiko Striker, Reiko Darius, Reiko Sarina ή Milina Scorpion, Milina Kung Lao και ούτω καθεξής. Δηλαδή βλέπεις τα ίδια και τα ίδια, δεν έχει τόσο μεγάλη ελευθερία όσο μας υποσχέθηκαν ή όσο θα περιμέναμε. Για να λειτουργήσει σωστά ο συγκεκριμένος χαρακτήρας θέλει τους πολύ συγκεκριμένους cameo και αυτό είναι το μέτα, δεν αλλάζει ποτέ.
Οπότε σε συνδυασμό με την ψιλοκακή ισορροπία, το balancing του game, με αυτό το πολύ προβλεπόμενο πράγμα, ίδιοι χαρακτήρες με ίδιους cameo, με ίδιο playstyle, καταντάει στάσιμο το gameplay. Παρόλο δηλαδή που είναι καλό, δεν είναι κάτι τρομερό, δηλαδή δεν έχει το βάθος που έχει ένα fighting game όπως το Street Fighter ή το Tekken. Λείπουν πολλά βασικά χαρακτηριστικά από το παιχνίδι, όπως για παράδειγμα είναι το φίλτρο Wi-Fi ή το crossplay. Μήνες μετά και ακόμα δεν υπάρχει crossplay, να παίξουμε δηλαδή εμείς που είμαστε στο PS5 με κάποιον φίλο μας που είναι στο Xbox ή στο PC για παράδειγμα. Άλλο θέμα είναι ότι το matchmaking είναι πολύ αργό και στα ranked game υπάρχει πρόβλημα συγχρονισμού. Παίζεις ranked και καμιά φορά σε πετάει και σου λέει ότι το session ξεσυγχρονίστηκε. Βαθμολογία. Καλούτσικο gameplay με μεγάλα όμως προβλήματα στο balancing, όχι τόσο βαθύ με λίγα mechanics, περιορισμένη ελευθερία του παίχτη, γιατί για να γίνει κάτι βιώσιμο πρέπει να είναι πολύ συγκεκριμένος χαρακτήρας με 2-3 συγκεκριμένους cameo, οπότε γίνεται στάσιμο. Λείπουν βασικά χαρακτηριστικά όπως το Wi-Fi filter και το crossplay, αργό matchmaking και κακό ranked που σε πετάει. Η τιμή για όλες τις πλατφόρμες στην standard έκδοση είναι στα 70 ευρώ. Περιληπτικά, καλό ήχο, ωραία γραφικά, πολύ λιψό και βαρετό single player, κακό gear system, επιθετικό marketing με microtransactions, καλούτσικο gameplay, λείπουν πολλά quality of life features όπως το αργό matchmaking, Wi-Fi filter και crossplay. Προσωπικά είναι το λιγότερο αγαπητό μου Mortal Kombat και πιστεύω πως δεν άξιζε τα λεφτά του, γιατί στις περίπου 1-2 εβδομάδες το βαρέθηκα και περιστασιακά μπαίνω για μισή-μία ώρα και παίζω κανένα ματσάκι και βγαίνω. Το μόνο που περιμένω τώρα είναι να βγει ο Ermac που λατρεύω αυτό το χαρακτήρα. Σας προτείνω να μην το αγοράσετε παρά μόνο ίσως στο μέλλον, που ίσως φτιάξουν μετά από μήνες κάποια από τα τεχνικά προβλήματα που έχει και όταν προσθέσουν κι άλλο περιεχόμενο και όταν θα το βρείτε σε έκπτωση. Αυτά από εμένα, ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Αφήστε ένα like και μια εγγραφή ή ένα σχόλιο να μου πείτε πώς διαφωνείτε ή συμφωνείτε με αυτό το review. Ευχαριστώ πολύ, φιλιά από εμένα.